Γεια σας παιδιά, εδώ καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Λοιπόν, σήμερα ξεκινά μια νέα σειρά βίντεο στο κανάλι μου. Όπως έχεις καταλάβει, έχω αλλάξει οπτική γωνία. Έχω σηκωθεί όρθια, έχω κάνει πατέντες εδώ με τη webcam και το μικρόφωνο. By the way, άμα εικόνα δεν είναι πάρα πολύ καλή, φταίω ότι κάνω με τη webcam και όχι με κάποια κάμερα κανονική. Αχ, sad. Anyway, όπως κατάλαβες, έχω ξεκινήσει με νέα σειρά βίντεο όπου θα αναλύω πράγματα για κάποια games. Βασικά θα λέω πράγματα τα οποία ίσως δεν ήξερες. Σήμερα συγκεκριμένα, όπως έχεις καταλάβει από το τίτλο και από το thumbnail, θα πω 7 πράγματα που ίσως δεν ήξερες για το Sekiro Shadows Die Twice. Γενικότερα το συγκεκριμένο game έχει κάνει τεράστιο χαμό, έχει κυκλοφορήσει από τις 22 Μαρτίου σε PlayStation 4, PC και Xbox One και ειλικρινά το στριμάρουν παντού. Ειλικρινά παιδιά, τι έκανε πάλι From Software? Και όσους δεν ξέρουν, η From Software είναι αυτή που έχει κάνει το παιχνίδι, αλλά και είναι και η μητέρα των Dark Souls. Το Decimator. Ω μαλάκα, δεν ήξερα ότι μπορώ να βγάλω τέτοια φωνή. Anyway, το παιχνίδι αυτό έρχεται από τη From Software, αφού είχαμε να δούμε από τη συγκεκριμένη εταιρεία τελευταία το παιχνίδι του Dark Souls 3 από το 2016 και ειλικρινά πιστεύω ότι έκανε ένα τρομερό comeback. Βέβαια, πριν ξεκινήσω τα facts, έχω να σου πω κάποιες παρενθέσεις. Αρχικά, πίσω μου αυτή τη στιγμή στη τηλεόραση είναι ένα highlight από ένα stream που είχα κάνει με το Rainbow Six Siege, αν δεν κάνω λάθος. Και είχα πει στα παιδιά την ώρα που στρίμαρα σε αρκετά streams βασικά ότι παιδιά έρχεται νέα σειρά στο κανάλι, να έχετε το νου σας, θα ανέβει στο YouTube και έχω ανεβάσει και teasers και στο Facebook και στο Instagram και στο Discord. Γενικότερα, άμα σε ενδιαφέρει να μαθαίνεις για το πότε βγάζω νέο περιεχόμενο, για το πότε με live, άμα θες να παίξουμε και κάποιο games μαζί, μην διστάσεις, ακολούθησέ με σε αυτά που είπα, σε Twitch, Facebook, Instagram και Discord. Και γενικότερα δεν θα χάνεις κανένα νέο για το περιεχόμενο το οποίο φτιάχνω. Και εννοείται, μην ξεχνάμε παιδιά, στο YouTube είμαστε, κάνε και μια εγγραφή εκεί πέρα ρε φίλε, να φτάσουμε τους 1000 subs. Το έχω καημό να δω το τετραψήφιο και μετά τα βλέπουμε τα υπόλοιπα. Λοιπόν όμως, επειδή πολυλογώ, ας ξεκινήσουμε το πρώτο fact που ίσως δεν ήξερες για το Sekiro Shadows Die Twice. Αρχικά, ήξερες ότι το Sekiro Shadows Die Twice έχει βασιστεί στη σειρά των παιχνιδιών Tenchu? Το συγκεκριμένο παιχνίδι είχε πρωτοκυκλοφορήσει το 1998 για πάρα πολλές πλατφόρμες και στην ουσία παίρνει το ρόλο ενός νίντζα στο 16ο αιώνα στην Ιαπωνία. Ο Χιντετάκα Μιγιαζάκη, και ελπίζω σωστά να το λέω, ο πρόεδρος της From Software, δήλωσε ότι γενικότερα το Sekiro είναι εμπνευσμένο από πάρα πολλά παιχνίδια, αλλά κατά βάση έχει βασιστεί σε αυτή τη σειρά των παιχνιδιών. Για πες μου κάτω στα σχόλια, το ήξερες το συγκεκριμένο βίντεο παιχνίδι και αν ναι, το έχεις παίξει ποτέ? Fact νούμερο 2. Ήξερες ότι το Sekiro Shadows Die Twice είχε συζητηθεί να έχει multiplayer mode? Apparently δεν έχει και ούτε θα αποκτήσει, αλλά έχει απασχολήσει πάρα πολύ τους παραγωγούς του συγκεκριμένου παιχνιδιού. Πιο συγκεκριμένα, ένας παραγωγός από το παιχνίδι δήλωσε ότι άμα δημιουργούσαν ένα multiplayer mode για το Sekiro, εν ολίγης να μπορείς να παίξεις με τους φίλους σου και να κάνεις defeat διάφορα bosses, όχι εσένα να σε κάνει defeat, που είναι συνηθισμένο, αλλά εσύ να σκοτώσεις τον bossάκι, θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο στο να φτιάξουν ένα κατάλληλο boss για αυτό το πράγμα. Γιατί ο κάθε παίκτης θα είναι πάρα πολύ διαφορετικός ο ένας από τον άλλον, καθώς ο καθένας έχει διαλέξει το δικό του εξοπλισμό, τα δικά του abilities, τα δικά του χαρακτηριστικά και γενικότερα ο καθένας θα έχει τη δική του κλάση. Οπότε αποφάσισε το τμήμα από τη From Software να μην φτιάξει ένα multiplayer κομμάτι, αλλά να εστιάσει μόνο στο single player mode και για να το κάνει πιο περίπλοκο, πιο περίπλοκες στις μάχες, για να έχει το κάθε boss το δικό του puzzle για να μπορείς να τον νικήσεις. Γι' αυτό παιδιά έχει γίνει τόσο πολύ δύσκολο το Sekiro. Γιατί δεν ήθελα να βάλουν multiplayer. Βάλαν όλες τις δυνάμεις για να φτιάξουν ανίκητα bosses. Τώρα εξηγούνται όλα. Fact νούμερο 3. Ήξερες ότι στο Sekiro Shadows Die Twice το αγαπημένο boss του Miyazaki είναι ο Chained Og? Chained Ogre. Χαμότο. Δεν ξέρω καν αν το λέω σωστά. Γενικότερα στην εταιρεία συζητούσανε το να φτιάξουν θεόρατα bosses και να είναι πολύ επικές οι μάχες.
Παρ' όλα αυτά δεν είναι και τόσο υλοποιήσιμη μια τέτοια ιδέα, γιατί θα δυσκόλευε πάρα πολύ τους παίκτες. Όχι πως δεν έχει πάρα πολύ δυνατά bosses, αλλά το συγκεκριμένο boss το αρέσει πάρα πολύ, καθώς όπως έχουν σχολιάσει και πάρα πολλοί παίκτες, είναι τόσο μεγάλο αυτό το boss και θεόρατο, που η γροθιά του είναι πιο μεγάλη από το κεφάλι του πρωταγωνιστή. Ειλικρινά μπορείς να το φανταστείς αυτό? Να έχεις να πολεμήσεις ένα boss, δεν ξέρω κι εγώ πόσα μέτρα. Εδώ κάνω το disclaimer ότι δεν έχω παίξει ακόμα το παιχνίδι. Δόξα τω Θεώ, θα έβριζα, θα γινόμουν πιο toxic από ποτέ. Αλλά ο Μιγιαζάκι λέει ότι αυτό είναι το αγαπημένο του boss. Έχετε εσείς την ίδια άποψη? Fact νούμερο 4. Το ήξερες ότι το Sekiro Shadows Die Twice. Βασικά, ξέρεις κάτι, έχω βαρέθει να λέω Sekiro Shadows Die Twice. Θα λέω απλά Sekiro. Και όπως ακούγεται. Οπότε, ήξερες ότι το Sekiro Shadows. Γαμώτο, μου έχει κολλήσει! Ήξερες ότι το Sekiro έχει διαφορετικά τέλη, διαφορετικά endings. Γενικότερα, ο παίκτης, όταν καλείται να παίξει το παιχνίδι, σε κάποια σημεία της ιστορίας, καλείται να αποφασίσει διάφορα πράγματα, να πάρει διάφορα decisions. Τα decisions τα οποία θα πάρει, θα καταλήξουν σε ένα διαφορετικό τέλος. Οπότε, αγαπητέ μου viewer, άμα θέλεις να δεις όλα τα πιθανά τέλη του Sekiro, είτε θα παρακολουθήσεις στο YouTube διάφορους streamer όπου θα έχει ο καθένας το δικό του τέλος, είτε θα ξαναπεράσεις τα ίδια από την αρχή. Βέβαια αυτό δεν είναι και τόσο κακό, καθώς ένα άτομο το οποίο μπορεί να θέλει να παίξει ξανά και ξανά το ίδιο παιχνίδι, όπως έχει γίνει με πάρα πολλούς παίκτες με τα Dark Souls, αυτό σημαίνει ότι συνεχώς ανακαλύπτεις νέο content μέχρι εννοείται να εξαντλήσεις όλες τις πιθανές επιλογές. Fact νούμερο 5. Ήξερες ότι σε ένα κομμάτι της δημιουργίας του Sekiro βοήθησε η Activision? Ναι, καλά άκουσες. Η Activision, η γνωστή publisher που έγινε και το σκάνδαλο με την Bungie. Αυτό πώς ακριβώς προέκυψε? Ο Μιγιαζάκι δήλωσε ότι γενικότερα το να φτιάχνει tutorial from software δεν το έχει και τόσο πολύ, δεν το φόρτε της. Γενικότερα φημίζεται για τα πολύ δύσκολα games τα οποία κάνει. Γι' αυτό απευθύνθηκε στην Activision να τη βοηθήσει στο tutorial κομμάτι. Οπότε, το αρχικό κομμάτι του Sekiro που στην ουσία σου μαθαίνει το πώς να παίζει το παιχνίδι, οφείλεται στην Activision. Επειδή ξαναλέω δεν έχω παίξει το παιχνίδι, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν όντως ήταν βοηθητικό το tutorial. Και εκτός από αυτό, προκύπτει και κάτι άλλο. Γενικότερα όλα τα games της From Software είχαν γίνει published από την Bandai Namco Entertainment. Σε αυτή την περίπτωση με το Sekiro, αποφάσισε να συνεργαστεί με την Activision και το publishing να το κάνει η Activision. Όπως και να έχει, ελπίζω το αποτέλεσμα να ήταν καλό, θα το δω κι εγώ εννοείται όταν παίξω το Sekiro, γιατί όπως σας λέω, η From Software δεν το έχει και τόσο πολύ με tutorials. Είναι γνωστό. Οπότε ναι, πάμε στο νούμερο 6. Fact νούμερο 6. Για τα άτομα τα οποία ίσως δεν έχουν παίξει ακόμα, προειδοποίηση. Ήξερες ότι στο Sekiro το boss Corrupted Monk παίζει να είναι ένα από τα πιο δύσκολα boss fights που θα έχεις ζήσει ποτέ στη ζωή σου? Αυτό δηλώνει τουλάχιστον η εταιρεία, γιατί το συγκεκριμένο boss έχει τρεις φάσεις. Γενικότερα, πολλά attacks δικά σου δεν περνάνε στο boss, πολλά attacks δικά του δεν είναι blockable από εσένα και σε κάποιες φάσεις, παιδιά, το συγκεκριμένο boss γίνεται αόρατο. Φίλε, ειλικρινά, ρε είστε καλά εκεί πέρα μέσα? Τι έχουν σκεφτεί εκεί πέρα μέσα, ρε φίλε? Πείτε μου γενικότερα όσοι έχετε παίξει το games κάτω στα σχόλια, αν το συγκεκριμένο boss όντως είναι το πιο δύσκολο όπως λέει και From Software. Ή γενικότερα αν έχετε άλλη άποψη, ρε παιδί μου, να μου πεις: εγώ το βρήκα πάρα πολύ εύκολο, ρε άντα, δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοείς. Εγώ τον σκότωσα απευθείας. Το άλλο τον boss δεν μπόρεσα να σκοτώσω και μου έβγαλε πίστη. Αν και δεν νομίζω κανείς να μου γράψει κάτι τέτοιο. Εκτός αν είσαι από τους παίκτες που είναι πολύ expert, πρέπει να σου δώσουμε γίνες. Ειλικρινά τώρα. Για record γίνες είσαι, ρε φίλε. Λοιπόν, όπως και να έχει, θα ήθελα έτσι λίγο να μου γράψει τα σχολιάκια. Και πάμε στο τελευταίο και 7ο fact. Ήξερες ότι στο Sekiro Shadows Die Twice υπάρχει περισσότερη μουσική από ό,τι στη σειρά των Dark Souls? Το άτομο το οποίο συνέθεσε τη μουσική για το συγκεκριμένο game, η Yuka Kitamura, ελπίζω πάλι σωστά να το λέω, αν όχι, εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό αυτή τη στιγμή, να σου πω την αλήθεια, δήλωσε ότι γενικότερα ήθελε να δώσει παραπάνω μουσική στο συγκεκριμένο games. Παρόλο που στο Dark Souls έχουμε κάποια μουσική πόσες, ας πούμε, σε κάποια battles και σε κάποιο story, στο Sekiro ο σκοπός της δημιουργού ήταν να μας ακολουθεί καθ' όλη τη διάρκεια του journey αυτή η μουσική.
μουσική υπόκρουση που υπάρχει. Γενικότερα λέω ότι έχει δώσει πάρα πολύ βάση στο ότι ο κάθε χαρακτήρας θα έχει το δικό του musical theme. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό βοηθάει στο να συγκεντρωθεί το παίκτη. Οι ίδιοι πιστεύουν ότι έχει βοηθήσει και γενικότερα δίνει μια άλλη έγκλημα, ένα άλλο κλίμα, μια άλλη αίσθηση, το οποίο εννοείται είναι πάρα πολύ καλό. Και εδώ να τονίσω κάτι, γενικότερα έχω πει πάρα πολλές φορές και σε βίντεο και σε live streams ότι εγώ προσωπικά εκτιμώ πάρα πολύ ένα παιχνίδι όταν έχει πάρα πολύ καλό background music, το music theme του, όταν είναι πάρα πολύ καλό, σε βοηθάει στο να συγκεντρωθείς και να προχωρήσεις και πιο ευχάριστα το game. Ελπίζω βέβαια και για τα άτομα τα οποία έχουν παίξει το συγκεκριμένο παιχνίδι να μας πούνε αν όντως ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο, το πρώτο βίντεο της σειράς για πράγματα τα οποία δεν ήξερες ή ήξερες ότι. 7 πράγματα που ίσως δεν ήξερες για το Sekiro Shadows Die Twice. Ελπίζω να σου άρεσε το βίντεο, ελπίζω να σε ενημέρωσα, να σε ψυχαγώγησα λίγο για τα πράγματα τα οποία σου είπα για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Πραγματικά πιστεύω ότι είναι ένα πραγματικά πάρα πολύ καλό Death Simulator, παιδιά, γιατί πραγματικά αυτό ισχύει. Και γενικότερα συζητιέται για το αν θα έπρεπε να μπει ένα easy mode ή όχι. Γενικότερα θέλω να μου πείτε τις απόψεις σας κάτω στα σχόλια. Σε κάθε fact σας έλεγα, ισχύει αυτό, πιστεύεις ότι όντως είναι καλό αυτό, το άλλο. Θέλω μία αλληλεπίδραση σε αυτά τα βίντεο μαζί σας και ελπίζω να με βοηθήσετε. Γενικότερα, παιδιά, άμα σας αρέσει η συγκεκριμένη σειρά και θέλετε να μάθετε και για κάποια άλλα games, ίσως για κάποιο αγαπημένο σου game, γράψε μου κάτω στα σχόλια ποιο game θα ήθελες να είναι αυτό. Εγώ έχω σκοπό προσωπικά να τη συνεχίσω αυτή τη σειρά, μου αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια, δεν ξέρω πόσο συχνά θα βγάζω βίντεο με αυτή τη σειρά, αναλόγως πόσο την υποστηρίξετε. Τι σημαίνει αυτό? Like, subscribe, καμπανίτσα, σχόλια από κάτω. Και εννοείται, ακολούθησέ με στα social media, Facebook, Instagram και Discord για να τα λέμε πιο συχνά και γενικότερα για να παίρνεις το teaser που παίρνουν όλοι όσοι με ακολουθούν. Και μην ξεχνάμε, κάνω και live stream στο Twitch, άντα κάτω παύλα Gaming Pro. Παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Keep calm and let the game begin. Γεια χαρά!